Όλα ξέρω γιατί γίνονται και πως λειτουργούν. Το μυαλό μου με βοήθησε να καταλαβαίνω. Οι ευαίσθητοι αμήνονται στη ζωή και αργούν. Κι η λαχτάρα του συνήθισε να πατάει το φρένο. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αθωότητα την παλιά μου την ταυτότητα. Όλα ξέρω τι σημαίνουνε και τι εννοούν. Το μυαλό μου με συντόνισε στο καινούριο μήκος. Οι ευαίσθητοι παθαίνουνε και παρανοούν. Λες κι ο κόσμος στεγανώνησε να γλιτώνει λίγος. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αθωότητα την παλιά μου την ταυτότητα. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αθωότητα την παλιά μου την ταυτότητα. ...95% η Κέλλη, συγχαρητήρια, να το. Απόψινό ρεκόρ, Κέλλη, συγχαρητήρια. Επιτρέψτε μου να πω πριν μιλήσετε εσείς, το απόλαυσα, είσαι εκπληκτική, φοβερή φωνή, παιδιά. Δηλαδή τη μέσα ήταν μοναδική, Κέλλη, μπράβο, συγχαρητήρια. Εδώ πιστεύω όταν έρθουν οι ώρες των ομάδων θα σφαχτούν και οι 4 για σένα, νομίζω. Θα χαρώ πολύ. Ωραία χαμόγελα. Θα δούμε, αυτό είναι αλήθεια. Γέλη εγώ, κορίτσι. Όχι, ο Κώστας. Ο Κώστας. Δεν ακούω, συγγνώμη. Κέλλη, μπράβο σου. Διάλεξες ένα τραγούδι, πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, αλλά πάρα πολύ δύσκολο τραγούδι με τρομερές απαιτήσεις και τα έφερες τα πράγματα, τα κατάφερες στο 100%. Συγχαρητήρια. Ήταν πραγματικά πολύ ωραία η ερμηνεία σου. Είχες εξάρσεις, δεν ήταν ένα πράγμα που πέρασε και θα ήταν πολύ, πραγματικά θα ήταν επικίνδυνο αυτό το τραγούδι, αν δεν πήγαινες καλά, αλλά νομίζω ότι με εντυπωσίασες όλους. Αυτό το βλέμμα, Κώστα, ευχαριστούμε. Βλέπω το βλέμμα της Δέσποινας, αυτό το βλέμμα της διεκδίκησης, έχει βγάλει τα διεκδικητικά της νύχια τώρα. Θέλει να σε πάρει από σήμερα στην ομάδα της. Σε σένα το κάνω γιατί ο διπλανός το ξέρει. Αντώνη, θεωρεί ότι σέγεσαι με Δέσποινα, εύκολο. Θα δούμε. Όταν θα έρθει εκείνη η ώρα. Λοιπόν, Κέλλη. Μόλις θα μιλήσουμε για συνταγές εμείς με την Κέλλη, θα τα πούμε. Μόλις θα πούμε για φαγητά. Μην μιλάς για συνταγές, με μένα θα μιλήσεις. Εσύ θα μαγειρεύεις, εμείς θα τρώμε. Αυτή η διαφορά. Κέλλη, ήσουν εξαιρετική. Απόλυτα ελεγχόμενη φωνή, συναίσθημα και μπορώ να σου πω ότι με συγκίνησες ακόμη περισσότερο σε ένα σημείο που αφέθηκες λίγο παραπάνω και υπερτώνησες αυτό το πράγμα το οποίο έλεγες. Μην το φοβάσαι. Δεν χρειάζεται πάντα, ξέρεις, αλλά κάποιες φορές οι λέξεις και μόνο σε οδηγούν σε αυτό. Ήσουν πάρα πολύ καλή, ήσουν ό,τι καλύτερο έχω ακούσει σήμερα. Μπράβο σου. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Αντώνη, μείνε τελευταίος. Περίμενε. Να ακούσουμε τον Χρήστο. Περίμενε να μείνει τελευταίος. Είναι ένα υπέροχο τραγούδι. Πρώτη εκτέλεση Δήμητρα Γαλάνη. Βέβαια, εγώ το έχω ακούσει και σε μια άλλη εκτέλεση από Ελεονόρα Ζουγανέλη και Νατάσα Μποφίλιου.
Και θέλω να τονίσω αυτό που εσείς δεν το έχετε ακούσει, ρε παιδί. Δεν ακούτε ότι μοιάζει πολύ η φωνή της με την Ελεονόρα. Με της Ελεονόρας. Δεν το ακούτε καθόλου εσείς αυτό? Όχι, εγώ νομίζω ότι μόνο εγώ δηλαδή. Χαρακτηριστική χρειά. Αυτό το λες για καλό ή για κακό τώρα? Εγώ το λέω και για κακό. Γιατί αυτό που με παρέσυρε και είπα το ναι είναι σαν να ακούω την Ελεονόρα, ας πούμε, να λέει υπέροχο αυτό το τραγούδι. Θέλω λίγο να ξεφύγεις από αυτό. Γιατί πάτησες πολύ πάνω στη δική της ερμηνεία. Μόνο εγώ το άκουσα, Εγώ διαφωνώ πάντως. Νομίζω ότι έχει πολύ δικό της χαρακτηριστικό. Ακόμα και η άρθρωσή σου, χρειά. δηλαδή μου θυμίζει έτσι όπως. Εμένα με συνεπήρε αυτό που έβλεπα και άκουγα και με πήρε από αυτό που λες. Από τα σημεία που μπορεί όντως να θύμιζε, γιατί ήταν το συναίσθημά της τόσο όμορφο που δεν στάθηκα καθόλου σε αυτό. Με ταξίδεψες. Είναι αυτό που καμιά φορά που λέμε αχ, δεν ρε παιδί μου, σωστό, αλλά δεν. Εσύ απ' όλα. Τι ωραία που τα είπα, είδες? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην εντέλεια γενικά ήταν όλο άψογο. Απλά θέλω να σου πω ότι θα ήθελα να ξεφύγεις λίγο από αυτή την ερμηνεία. Είναι τόσο χαρακτηριστική και αυτή, όπως και η πρώτη. Κράτα το και βλέπω. Έλα τώρα. Λοιπόν, συγχαρητήρια, μπράβο Κέλλη μου, μπράβο, μας δικαίωσες και δικαίωσες και εμένα και όλους μας βέβαια που σε φέραμε εδώ στο live του Rising Star. Εγώ θα ήθελα, γιατί έχεις μια πολύ όμορφη, γράφεις πολύ ωραία στο παγκό, έχεις μια πολύ ωραία έκφραση, δεν είναι μόνο η ομορφιά σου, είναι και η εκφραστικότητα όταν τραγουδάς. Και θα ήθελα, γιατί όχι, η Δήμητρα Γαλάνη μέσα από αυτή τη διαδικασία, γιατί θα σε ακούσουν για αρκετό καιρό πιστεύω, θα είσαι εδώ μέσα όλο το χειμώνα, έτσι βλέπω. Θα ήθελα στο τέλος η αγαπημένη μου η Δήμητρα, που αν μας ακούει, αν δεν μας ακούει, στο τέλος όταν φύγει από εδώ πέρα, όταν βγεις από αυτό το παιχνίδι, να σου γράψει ένα τραγούδι, γιατί πιστεύω ότι σου αξίζει να πεις ένα τραγούδι ανέκδοτο της Δήμητρας και είμαι σίγουρος ότι θα το σκίσεις και θα είναι η αρχή της καριέρας σου. Θα ήταν μεγάλη μου τιμή. Είναι τρομερό. Ας κοιτάξουμε επιτέλους, παιδί μου, κάποια στιγμή και αυτοί οι μεγάλοι, οι μεγάλοι δημιουργοί και μεγάλοι ερμηνευτές αυτού του τόπου, κάποια παιδιά σαν και εσάς που αναζητάνε τα καλά τραγούδια. Γιατί λέμε, παιδί μου, δεν βγαίνουν καλά τραγούδια. Βγαίνουν όμως καλοί τραγουδιστές. Δώστε τους λοιπόν καλά τραγούδια. Αντώνη, επιτρέψτε μου να πω ότι η Δήμητρα Γαλάνη, πολύ σπουδαία Δήμητρα Γαλάνη, έχει αναφερθεί πολλές φορές στα αρνητικά για όλα τα talent shows στην τηλεόραση. Να σου πω κάτι. Δεν σημαίνει κάτι αυτό, αλλά απλώς το επισημαίνω, μια και την αναφέραμε τώρα. Δεν κρίνει τη διαδικασία. Να δει ένα πλάσμα όπως είναι η Κέλλη, ένα τόσο όμορφο πλάσμα, τόσο χαρισματικό και να της εμπιστευτεί ένα τραγούδι. Τόσο απλά. Γιατί? Δεν κατάλαβα. Επειδή δηλαδή συμμετείχε. Αυτό θα ήταν ρατσιστικό να σκεφτεί ότι επειδή συμμετείχε στο Rising Star δεν θα της γράψει τραγούδι. Αυτό θεωρώ ότι η Δήμητρα δεν είναι τέτοιος άνθρωπος. Πιστεύω ότι δεν είναι τέτοιος άνθρωπος η Δήμητρα και αν πραγματικά μας ακούει, θέλω να δώσεις προσοχή σε αυτό το κορίτσι. Δήμητρα, πού είναι η κάμερα, πού είναι, ποια κάμερα κοιτάζω? Εκεί, λοιπόν. Θέλω να δώσεις προσοχή σε αυτό το κορίτσι και πιστεύω ότι θα σε κερδίσει. Ένα